Το 401 π.Χ. το πεδίο του Κουνάξων είχε βυθιστεί στη κόκκινη σιωπή του απογεύματος. Οι Μύριοι, νικητές αλλά χαμένοι, έστειναν πρόχειρο στρατόπεδο. Δεν πανηγύριζαν γιατί ο άνθρωπος που τους είχε φέρει, που τους υποσχέθηκε χρυσό και πατρίδες ολόκληρες, ο Κύρος ήταν νεκρός. Το σώμα του το έσαιρναν οι Πέρσες και το κεφάλι του, όπως έλεγαν, ταξίδευε προς τη Βαβυλώνα. Η νίκη τους είχε γίνει σκιώδης, χωρίς άλλο τρόπο διαφυγής. Ο δρόμος επιστροφής ήταν άγνωστος. Τα εμπόδια που θα συναντούσαν αμέτρητα και η Ανατολή είχε σκοπό να τους καταπιεί. Η ανάβαση των Μυρίων είχε ξεκινήσει. Το σκοτάδι απλώθηκε πάνω από το στρατόπεδο. Οι φωτιές τρεμόπαιζαν, σαν να φοβούνταν και αυτές να σηκώσουν φως μέσα σε τόση απόγνωση. Οι Έλληνες περπατούσαν ανάμεσα στα όπλα τους, ανήσυχοι. Άλλοι μιλούσαν ψιθυριστά για τους θεούς. Άλλοι θρηνούσαν το χαμένο μισθό τους. Άλλοι πιο σκότεινοι σκεφτόντουσαν ότι ίσως η παράδοση ήταν μονόδρομος. Για πρώτη φορά οι Μύριοι, οι άνδρες που είχαν γονατίσει τη μεγαλύτερη αυτοκρατορία στην Νέα Πτέρυγα, ένιωθαν μικροί. Τα βήματα των περσικών περιπόλων ακουγόντουσαν από μακριά. Ο αέρας έφερνε μυρωδιά από χιλιάδες εχθρικούς στρατιώτες που πλησίαζαν και η Παρσέλινος φώτιζε το πεδίο που λίγες ώρες πριν ήταν μια θάλασσα από αίμα και δεν υπήρχε κανένας να τους οδηγήσει πίσω στην πατρίδα. Την επόμενη ημέρα, μέσα στο φως της Ανατολής, έφτασε ο Τισαφέρνης, καβάλας σε άλογο, με χαρακτήρα ευγενή, ύφος πράο και μηδίαμα φιδιού. Είπε πως ο βασιλιάς, ο Αρταξέρξης, δεν ήθελε να χύσει άλλο αίμα Ελλήνων. Είπε πως θα τους βοηθήσει να γυρίσουν στη γη τους. Είπε ότι θα τους δώσει τρόφιμα, οδηγούς και ασφάλεια. Οι στρατηγοί τον άκουσαν, σαν να άκουγαν έναν άγγελο μέσα από την κόλαση. Ο Κλέαρχος, ο πιο καχύποπτος, ένιωθε στο στήθος του μια δυσφορία, σαν να τον πίεζε ένα αόρατο χέρι. Η κατάσταση ήταν τέτοια που ούτε ο Σπαρτιάτης δεν μπορούσε να αρνηθεί. Ο Τισαφέρνης υποσχέθηκε πολλά και η Ανατολή συνηθίζει να υπόσχεται όσα δεν έχει σκοπό να τηρήσει. Λίγες μέρες αργότερα, ο Τισαφέρνης ζήτησε από τους Έλληνες στρατηγούς να συναντηθούν. Ισχυρίστηκε ότι ο βασιλιάς απαιτούσε διαβεβαιώσεις, ότι ήθελε ειρήνη, ότι χρειαζόταν συνομιλίες απέναντί τους. Ο Κλέαρχος κατέβηκε με βαριά καρδιά. Ο πρόξενος, νέος και ήπιος, πήγε με εμπιστοσύνη, ενώ ο Μένων ο Θεσσαλός πήγε με φιλοδοξία να κερδίσει έδαφος στην αυλή των Περσών. Μπήκαν στις μεγάλες σκηνές του Τισαφέρνη. Και τότε έπεσε η παγίδα. Οι Πέρσες έκλεισαν τις εξόδους. Τα ξύφη βγήκαν και οι Έλληνες στρατηγοί πιάστηκαν, πλην του Μένονος, που λένε πως συνεργάστηκε για να σώσει το τομάρι του. Ο Κλέαρχος εκτελέστηκε σε λίγες μέρες. Ο πρόξενος σκοτώθηκε και οι υπόλοιποι βασανίστηκαν. Οι Μύριοι έμειναν σαν σώμα χωρίς κεφάλι, πιο μόνοι από ποτέ. Όταν έφτασε το νέο στρατόπεδο, ο φόβος έγινε πανικός. Πολλοί στρατιώτες πέταξαν κάτω τις ασπίδες τους. Άλλοι φώναζαν πως όλα χάθηκαν. Άλλοι ζητούσαν παράδοση. Το τρόφιμα λιγόστευαν. Ο χρόνος τελείωνε. Καμιά νύχτα των Μύριων δεν ήταν τόσο βαριά όσο εκείνη. Και μέσα σε αυτό το σκοτάδι γεννήθηκε κάτι που δεν περίμενε κανείς. Μια ηγεσία, μια μορφή που δεν είχε χρηστεί, αλλά αναδύθηκε από μόνη της. Τη νύχτα εκείνη, ο Ξενοφών, ένας από τους στρατιώτες, είδε ένα όνειρο. Λέει πως του φανερώθηκε ο Δίας ο βασιλεύς. Μπήκε στις σκηνές των λοχαγών και είπε: «Αν μείνουμε θα πεθάνουμε. Αν παραδοθούμε θα πεθάνουμε με χειρότερο τρόπο. Αν φύγουμε όμως μπορεί να ζήσουμε. Μα για να φύγουμε πρέπει να ενωθούμε. Δεν έχουμε τίποτα εκτός από τα όπλα μας και την αρετή μας.
Και αυτά μας αρκούν. Οι άνδρες άρχισαν να το ξανασκέφτονται. Ο φόβος άρχισε να παίρνει μορφή θυμού. Η απελπισία μετατράπηκε σε απόφαση. Και τότε οι Μύριοι εξέλεξαν νέους στρατηγούς. Στους 5 στρατηγούς, ένας είχε ένα όνομα που θα έμενε στους αιώνες: ο Ξενοφών. Οι Μύριοι ανασυντάχθηκαν στο πεδίο των κουνάξεων λίγο πριν χαράξει. Μπροστά τους απλώνονταν η Μεσοποταμία, με τελείωτη έκταση από πεδιάδες που τέμνονταν από 2 μεγάλα ποτάμια. Στα νότια βρίσκονταν οι υπνοκατοικημένες πόλεις των Περσών, στα ανατολικά Έλλη και Κανάλια, στα δυτικά η έρημος. Στον βορρά, όπου επέλεξαν να στραφούν, η γη άρχιζε να κεματίζει σε λόφους και φαράγγια, οδηγώντας τελικά στα δύσβατα βουνά των Καρδούχων. Οι Έλληνες ήταν περίπου 10.300 οπλίτες, μαζί με 2.500 ελαφρά τμήματα, ψηλούς, σφενδονίτες και τοξότες. Σύνολο 13.000 άντρες, μετά τις απώλειες των κουνάξεων. Τα σώματα καταδίωξης των Περσών ήταν πολύ μεγαλύτερα. Υπολογίζονται περίπου στις 20 με 30.000 στην ευρύτερη περιοχή. Πεζικό μακράς εμβέλειας, τοξότες και ελαφρά τμήματα, που μπορούσαν να ακολουθούν από απόσταση χωρίς να εμπλέκονται. Το έδαφος έπαιζε κρίσιμο ρόλο. Η πεδιάδα ευνοούσε το περσικό ιππικό, το οποίο μπορούσε να χτυπά και να αποσύρεται. Η ελληνική φάλαγγα ήταν πανίσχυρη κατά μέτωπο, αλλά ευάλωτη στα νότα και στα πλευρά όταν αναγκαζόταν να βαδίζει συνεχώς. Έτσι οι Μύριοι δημιούργησαν πορεία στρατηγική. Οι οπλίτες στο κέντρο σε πυκνές τάξεις, οι πελταστές και οι τοξότες στα πλευρά για αντιμετώπιση περσικών εφόδων, στρατιώτες με ασπίδες βαριές μπροστά για να απορροφούν μακρινά βέλη, βοηθητικά τμήματα πίσω με τα ζώα και τα λιγοστά τρόφιμα. Βάδιζαν σαν μια ενιαία φάλαγγα εν κινήσει, όχι σαν συνηθισμένος στρατός πορείας. Κάθε μέρα, κάθε ώρα περίμεναν μια επίθεση. Οι Πέρσες τους ακολουθούσαν σαν κυνηγοί, προσπαθώντας να τους εξαντλήσουν χωρίς να πλησιάσουν πολύ κοντά, επειδή είχαν δει τι μπορούσε να κάνει το ελληνικό μέτωπο στα κούναξα. Η Μεσοποταμία απέρατη και φαινομενικά επίπεδη έγινε ένα πεδίο κινδύνου χωρίς τέλος. Καθώς οι Μύριοι προχωρούσαν βόρεια, ο έφορος κάμπος της Βαβυλώνας άρχισε να εξαφανίζεται. Τη θέση του έπαιρναν οι μυερημικές περιοχές. Το έδαφος είχε γίνει πιο δύσκολο. Λόφοι, ρέματα, στενά μονοπάτια, σημεία ιδανικά για ενέδρες. Οι Πέρσες το ήξεραν και χρησιμοποιούσαν ακριβώς αυτό το πλεονέκτημα. Οι Μύριοι έπρεπε κάθε μέρα να ξανασχηματίζουν άμυνες. Οι οπλίτες δημιουργούσαν μικρές φάλαγγες όπου το έδαφος το επέτρεπε. Οι πελταστές κινούνταν γρήγορα στα ανηφορικά σημεία. Οι σφενδονιστές της Ρόδου, περίπου 200, απαντούσαν με μεγαλύτερη ακρίβεια. Οι τοξότες από την Κρήτη λειτουργούσαν σαν ασπίδα από απόσταση. Η τακτική των Περσών ήταν απλή: να τους εξαντλήσουν, όχι να τους καταστρέψουν τοπικά. Το έδαφος δεν έκανε χάρη σε κανένα. Το ποτάμι του Ζάβα, κάποιοι το λένε και Τρίγλεο, τους ανάγκασε να περάσουν με το νερό μέχρι τη μέση, ενώ το έδαφος γλιστρούσε κάτω από τα σανδάλια τους. Κάποιοι χάθηκαν από το κρύο μετά την Ανατολή. Άλλοι σκοτώθηκαν από βέλη που ερχόταν από τις κορυφές, όπου δεν μπορούσαν καν να αντιδράσουν. Κι όμως οι Μύριοι άρχισαν να λειτουργούν σαν ένας ενιαίος οργανισμός. Ο Ξενοφών περιγράφει πως ο στρατός είχε αρχίσει να προσαρμόζεται στην εχθρική γεωγραφία. Οι Έλληνες δεν είχαν αριθμητικό πλεονέκτημα, δεν είχαν ανεφοδιασμό, δεν είχαν υποστήριξη. Είχαν μόνο τα όπλα τους, την πειθαρχία τους και τον νεογέννητο ηγέτη τους, τον Ξενοφών. Γι' αυτό και προχώρησε. Οι Πέρσες δεν τους γονάτισαν. Η απελπισία έγινε πυξίδα. Τώρα μπαίνουν στα βουνά των Καρδούχων, των πιο άγριων πολεμιστών της Ανατολής. Εκεί όπου δεν περνά στρατός χωρίς να αφήσει το μισό του. Εκεί όπου κάθε φαράγγι είναι ενέδρα και κάθε κορυφή είναι θάνατος. Κι όμως μέσα από τη φωτιά, χιόνι και αίμα θα φτάσουν σε εκείνη την κραυγή που θα μείνει αθάνατη. Θάλατα, θάλατα. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like
εγγραφείτε στο κανάλι και μοιραστείτε το για να στηρίξετε την προσπάθειά μας. Η ιστορία γράφεται από όσους τη θυμούνται και εσείς βοηθάτε να μείνει ζωντανή. Σας ευχαριστούμε.